Το απόγευμα της 17ης Σεπτεμβρίου 1984, στην πόλη του Σον της Αριζόνας, η Ντέμπορα Κάρλσον έστειλε την 8χρονη κόρη της Βίκη να ταχυδρομήσει ένα γράμμα. Η Βίκη έφυγε με το ποδήλατό της, αλλά δεν επέστρεψε ποτέ πίσω. Η ανήσυχη μητέρα κάλεσε την αστυνομία, η οποία ανταποκρίθηκε αστραπιαία, αρχίζοντας μια αλυσίδα ανακρίσεων ανθρώπων που είχαν δει το κορίτσι λίγο πριν χαθεί, μεταξύ των ωρών 3 και 4 το απόγευμα. 2 αγόρια κατέθεσαν ότι είδαν ένα καφέ σαλούν αυτοκίνητο να πλησιάζει το ποδήλατο της Βίκη, να την ανατρέπει, να την βάζει μέσα στο αυτοκίνητο και να απομακρύνεται. Μία υπάλληλος του εμπορικού κέντρου της περιοχής, μαθαίνοντας από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης την εξαφάνιση του κοριτσιού, επικοινώνησε με την αστυνομία και κατέθεσε ότι στις 6 το απόγευμα, μία γυναίκα μπήκε μέσα στο κατάστημα που εργαζόταν και αγόρασε μία κούκλα. Κρατούσε σφιχτά από το χέρι ένα κορίτσι, που έμοιαζε με την Βίκη και που συνεχώς έκλαιε, και εκλιπαρούσε την απαγωγέα της να την αφήσει να επιστρέψει στο σπίτι της. Η γυναίκα, που ονομαζόταν Αν Φράις, είχε ιστορικό ψυχικής διαταραχής και σύχναζε σε ένα παντοπολείο στη γειτονιά της Βίκη. Η αστυνομία συνέλεξε και άλλες μαρτυρίες που έδειχναν ότι η Βίκη είχε απαχθεί από μία μεσήλικα γυναίκα. Είχαν μάλιστα στα χέρια του σκίτσο, σύμφωνα με την ακριβή περιγραφή της γυναίκας εκείνης. Την πρωτοβουλία της εξιχνίασης του εγκλήματος ανέλαβε το FBI. Ταυτόχρονα, οι κάτοικοι της πόλης βρίσκονταν σε κατάσταση ιστερίας και ζητούσαν την ταχεία έβρεση της Βίκη και του απεχθούς εγκληματία. My faith in God that He's watching over her and He's protecting her and that He is going to bring her home to us. Το κορίτσι εξαφανίστηκε μεταξύ 3 και 4 το απόγευμα. Την ίδια περίπου ώρα, 30 χιλιόμετρα μακρύτερα, σε ένα πάρκο στο κέντρο της πόλης, βρισκόταν ένα διαβόητο πρόσωπο που απασχολούσε συχνά τις αρχές. Ο Φρανκ Άτγουντ. Γιος εύπορων γονέων, ο Φρανκ γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Καλιφόρνια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ενώ στην αρχή όλα έδειχναν ότι θα ακολουθούσε τα χνάρια του πατέρα του προς μια επιτυχημένη σταδιοδρομία στο στρατό, η ανάμειξή του με κακές παρέες εις βάρος των σπουδών του, ανέτρεψαν την ποιότητα της ζωής του. Σε αυτή την καθοδική πορεία, ένα θλιβερό περιστατικό, η σεξουαλική του κακοποίηση στην ηλικία των 14 ετών και τα τραύματα αυτής της εμπειρίας, τον εξώθησαν στα ναρκωτικά και το έγκλημα. Οι φυλακές και τα σοφρονιστικά ιδρύματα υπήρξαν πλέον η μόνιμη κατοικία του. Ο Φρανκ λοιπόν βρισκόταν στο αυτοκίνητό του στο κέντρο της πόλης, ερχόμενος από το Λος Άντζελες με προορισμό το Τέξας. Μόλις είχε υπό-όρους αποφυλακιστεί μετά από 4 έτη κάθυρξης και βρισκόταν προσωρινά στην Τουσόν. Εκείνη την ώρα οδηγούσε μόνος του και προσπαθούσε να συναντήσει κάποιον ο οποίος θα τον προμήθευε με ναρκωτικά. Κάποιοι κατέθεσαν στην αστυνομία ότι είχαν δει το αυτοκίνητό του να περιφέρεται κοντά στην περιοχή. Μάλιστα, κάποιος κατέγραψε τον αριθμό του αυτοκινήτου και τον παρέδωσε στις αρχές. Η υπόθεση της μικρής Βίκης προβαλόταν συνέχεια από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η φωτογραφία της βρισκόταν σε φυλάδια και σε διαφημιστικές πινακίδες στους δρόμους. Τρεις μέρες μετά την απαγωγή, ο Φρανκ βρισκόταν στην πόλη Κέρβιλ του Τέξας. Το αυτοκίνητό του είχε υποστεί βλάβη και βρισκόταν σε συνεργείο για επιδιόρθωση. Εκμεταλλευόμενοι την ευκαιρία, οι πράκτορες του FBI κατάφεραν να λάβουν ένταλμα σύλληψης, αφού πρώτα διέστρεψαν τα γεγονότα και τις καταθέσεις των μαρτύρων σχετικά με τη γυναίκα απαγωγέα, και συνέλαβαν τον Φρανκ Άτγουντ ως τον μοναδικό ύποπτο για την απαγωγή της Βίκη. Κατά τρόπο τραγικό, την πληροφορία για το που βρισκόταν ο Φρανκ έδωσε ο πατέρας του. Σκεπτόμενος ότι, αν ο γιος του είχε όντως διαπράξει το έγκλημα, τότε όφιλε να τιμωρηθεί. Αν πάλι ήταν αθώος, πίστευε ότι το δικαστήριο θα τον απάλασε. Δυστυχώς όμως τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν όπως πίστευε.
Εν τω μεταξύ, το αυτοκίνητο του Φρανκ ερευνήθηκε εξονυχιστικά από το FBI για ίχνη του κοριτσιού. Αλλά ούτε δακτυλικά αποτυπώματα, ούτε αίμα, ούτε τρίχες, ούτε κλωστές ή οποιοδήποτε άλλο ίχνος της δεν είχε βρεθεί στο αυτοκίνητο. Το FBI ήταν σε δύσκολη θέση. Δεν μπορούσε να διατηρεί τον Φρανκ υποκράτηση, χωρίς επαρκή ενοχοποιητικά στοιχεία εις βάρος του. Έτσι, οι πράκτορες του FBI μεθόδευσαν κάτι εγκληματικό, που θα καθόριζε οριστικά πλέον την καταδίκη του Φρανκ. Το αυτοκίνητό του βρισκόταν στα γραφεία του FBI στο Σαν Αντώνιο. Οι πράκτορες του FBI αφαίρεσαν τον προφυλακτήρα από το αυτοκίνητο του Φρανκ, που σημειώστε ότι ήταν πολύ ακάθαρτος, τον μετέφεραν πίσω στην πόλη του Σον, που έγινε η απαγωγή, και κτύπησαν με ορμή το ποδήλατο επάνω στον προφυλακτήρα, με αποτέλεσμα να μείνει λίγη βαφή από το ποδήλατο επάνω του. Ο προφυλακτήρας στάλθηκε πίσω στο Σαν Αντώνιο, καθαρισμένος βέβαια για να μην υπάρχουν δαχτυλικά αποτυπώματα, και τοποθετήθηκε στο αυτοκίνητο βιαστικά και αδέξια, όχι ακριβώς στη θέση που ήταν πριν αφαιρεθεί. Όμως για το FBI, το τεκμήριο για την ενοχοποίηση του Φρανκ πλέον υπήρχε. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης πρόβαλαν αμέσως την είδηση. Οι πολίτες της Τουσόν ξεσηκώθηκαν και απαιτούσαν την κεφαλή του Φρανκ επί πίνακι. Όμως, αφού δεν είχε βρεθεί το νεκρό σώμα, οι αρχές δεν μπορούσαν να καταδικάσουν τον Φρανκ για απαγωγή και φόνο της Βίκη. Στο μεταξύ, γίνονταν διεξοδικές έρευνες στην έρημο περιμετρικά της πόλης Τουσόν. Η τηλεόραση έδειχνε πολίτες εθελοντές, διασώστες, πυροσβέστες, ερευνητικές ομάδες, αστυνομικούς, σκυλιά, που ακόμη και με ελικόπτερα έψαχναν για την έβρεση της Βίκη. Οι έρευνες διήρκησαν σχεδόν 2 μήνες. Στις 12 Απριλίου, το κρανίο και μερικά από τα οστά της μικρής Βίκης βρέθηκαν επιφανειακά στην έρημο, νοτιοδυτικά της Τουσόν. Μετά από αναλύσεις ειδικών, αποδείχθηκε ότι το σώμα της Βίκη είχε ταφεί για τουλάχιστον λίγους μήνες, και μετά τα οστά είχαν εκταφεί και αφέθηκαν στην επιφάνεια της ερήμου. Το γεγονός ότι η περιοχή όπου βρέθηκαν τα οστά είχε στην κυριολεξία σαρωθεί λίγες μέρες μετά την απαγωγή του θύματος, μαζί με το γεγονός ότι όταν βρέθηκαν, ο Φρανκ παρέμενε υποκράτηση από τον Σεπτέμβριο του προηγούμενου έτους, και φυσικά δεν θα μπορούσε να τα είχε ξεθάψει ο ίδιος, στην πραγματικότητα αποδείκνυε την αθωότητα του Φρανκ. Η δίκη του Φρανκ άρχισε τον Ιανουάριο του 1987. Κανένα αποδεικτικό στοιχείο δεν υπήρχε, εκτός από τη σκηνοθετημένη βαφή του προφυλακτήρα. Ωστόσο, όχι μόνο απουσίαζαν τα αποδεικτικά στοιχεία για την ενοχή του Άτγουντ, αλλά υπήρχαν και ορισμένα γεγονότα που φαίνονταν να τον αθωώνουν. Για παράδειγμα, ήταν εξωπραγματικό το να πιστέψει κανείς ότι μπόρεσε μέσα σε μία ώρα να οδηγήσει 32 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης μέχρι την έρημο, σε ώρα πυκνής κίνησης. Έπειτα, να απαγάγει ένα παιδί, να το δολοφονήσει, να το θάψει στην έρημο, και μετά πάλι σε ώρα πυκνής κίνησης, να επιστρέψει στο πάρκο στο κέντρο της πόλης. Έτσι, διαστρέφοντας κατάφορα την πραγματικότητα στο δικαστήριο και κάθε έννοια του δικαίου, οι ομοσπονδιακοί πράκτορες κατάφεραν να πείσουν τον δικαστή να εκδώσει εναντίον του Φρανκ την θανατική ποινή για ένα έγκλημα που δεν έπραξε. Η Αν Φράις, η γυναίκα που πραγματικά απήγαγε την Βίκη, ποτέ δεν κλήθηκε σε κατάθεση. Τα αδιάσυστα τεκμήρια που παρουσίαζε ο Φρανκ και οι δικηγόροι του, καθυστέρησαν την εκτέλεση της θανατικής ποινής για 38 ολόκληρα χρόνια. Όλο αυτό το διάστημα που έζησε στις απάνθρωπες φυλακές της Αριζόνας ως θανατοποινήτης, μόνο ως άθλος μπορεί να χαρακτηριστεί. Το μοναδικό πρόσωπο που στάθηκε δίπλα του όλα αυτά τα χρόνια ήταν μια νέα αθλήτρια, η οποία μετά που παροπλίστηκε από ένα ατύχημα, παρακολούθησε την δίκη από την τηλεόραση. Αν και στην αρχή, τοποθετήθηκε αρνητικά απέναντι στον Φρανκ, στη συνέχεια, διαπιστώνοντας πολλές αντιφάσεις στο κατηγορητήριό του, πίστηκε για την αθωότητά του και θέλησε να τον συναντήσει στη φυλακή. Η σχέση ενός θανατοποινήτη και μιας χριστιανής νέας που αμερόληπτα προσπαθούσε να τον βοηθήσει, δεν άργησε να εξελιχθεί σε ένα ειδήλιο, που κατέληξε στον γάμο του Φρανκ και της Ραχήλ μέσα στη φυλακή. Αφού οι δύο νέοι ένωσαν τις ζωές τους και τους πνευματικούς τους αγώνες, βαπτίστηκαν και οι δύο Ορθόδοξοι χριστιανοί, παίρνοντας τα ονόματα Αντώνιος και Σάρα αντίστοιχα. Ο Αντώνιος διατηρούσε αλληλογραφία με τους Μητροπολίτες Λεμεσού Αθανάσιο και Ναυπάκτου Ιερό Θεό,
και είχε πνευματικό του τον ηγούμενο της Μονής Αγίου Αντωνίου Αριζόνας. Μετά την καταδίκη του σε θάνατο, ο Φρανκ συνέχισε να παλεύει για τη δικαίωσή του. Δυστυχώς, οι τιτάνιες προσπάθειες των δικηγόρων του και η παρουσίαση πολλών τεκμηρίων που αποδείκνυαν την αθωότητά του, δεν κατάφεραν να πείσουν το ανώτατο δικαστήριο της Αριζόνας, αφού η ενδεχόμενη αθώωση του Φρανκ θα αποκάλυπτε μια εκτεταμένη σκευωρία εκ μέρους του FBI. Μετά από μια τελευταία ακρόαση που του επιτράπηκε, μέσα σε ένα γυάλινο κλουβί, αντί να υπερασπίσει τον εαυτό του, δήλωσε την πίστη του στο Χριστό, απευθύνθηκε με συμπάθεια προς την οικογένεια της Βίκης και με ευγνωμοσύνη ευχαρίστησε όσους του συμπαραστάθηκαν. Today, by the order of the Arizona Supreme Court, the state of Arizona carried out the death sentence of Frank J. Atwood. Τελικά, ο Φρανκ Άτγουντ εκτελέστηκε στις 8 Ιουνίου 2022 με δηλητηριώδη ουσία που του μεταδόθηκε ενδοφλέβεια. Πολλοί που παρευρέθηκαν στην εκτέλεσή του έφυγαν συγκλονισμένοι και προβληματισμένοι από τη συμπεριφορά του. Ήταν ειρηνικός και προσευχόμενος καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας εκτελέσεως. Μάλιστα, βοήθησε και τους εκτελεστές του να βρουν τη φλέβα στο χέρι του για να περάσουν τη σύριγγα. I pray the Lord will have mercy on all of us, and that the Lord will have mercy on me. End of quote. It was probably the most peaceful of any of the executions that I have witnessed in the past. Την παραμονή της εκτέλεσής του, έλαβε το Μέγα Σχήμα των Μοναχών, λαμβάνοντας το όνομα Εφραίμ. Η εξώδιος ακολουθία του έγινε στην Ιερά Μονή Αγίου Αντωνίου Αριζόνας. Τελικά, η αδικία σε βάρος του αποδείχθηκε για εκείνον σωτήρια. Το γεγονός όμως αυτό δεν απαλλάσσει τα όργανα επιβολής νόμου και το ανώτατο δικαστήριο της Αριζόνας από την ευθύνη ενός μεγάλου εγκλήματος.